What? Stop calling me. Hey, I love that bra you have on. How could you possibly know? What? Because I'm in your closet, bitch. Alpha me. Alpha me. Αδόξη μπάσταρδε. Παράνοια το κρου. Παράνοια. Fucking bitch. Μέσα από το σύστημα γεννούνται βόδια για θελήματα. Καλώδημένα ζώα, κάπως με αξίωμα. Φροντίζουν να μιλάν, περίτεχνα κάνε επειδή κατά στόχο θα μου καρκίνωμα. Πολλοί πλασάρουν στις μέρες μας το ύστερα. Λίγοι γνωρίζουν όμως ότι το μέλλον πια κυμαίνεται μίζερα. Χλώστα αντικτυπά, για να αναπλέες πλέον απαιτούν αντίτιμα. Αχα, γι' αυτό με βρίσκουν πάντα να κινούμε κύκλωμα. Με βασανίζει μόνο πως να κάνω παρανάλωμα το σύστημα. Χαότυπη υπόσταση αν ήμουν είδημα, αν ήμουν είδημα. Κι αν ήμουν έμαθα κι εγώ μου σαν πυρίτιδα. Μα τόσο μόνο στο να φύγω από τα σύνορα. Το πλανήτη που κατοικώ διατείνουν δύσκολα. Άλλοι το λένε παράνοια για να κοιμούνται ήσυχα. Μα τόσο εύκολο να αφομοιώσεις το ψέμα. Αρχίσω σύστημα, αρχίσω σύστημα. Άδοξοι μπάσταρδοι είναι το σπέρμα απ' τη γνώση. Το πυροδοτώ. Είναι το σπέρμα